Γεια σας, γεια σας! Πάμε σήμερα να φτιάξουμε μία νέα συνταγή για τσουρεκάκι. Τα πιτσιρίκια σας θα το λατρέψουνε. Εύκολη συνταγή και αυτή. Πάμε να σας την δείξω. Σε ένα μπολ θα βάλουμε μία κουταλιά ζάχαρη. Εδώ έχουμε 500 γραμμάρια γάλα. Θα βάλουμε λίγο γάλα. Η ζάχαρη είναι 280 γραμμάρια σύνολο. Θα βάλουμε 50 γραμμάρια νοπή μαγιά. Και ένα φακελάκι ξερή μαγιά. Οπότε έχουμε 50 γραμμάρια νοπή μαγιά και ένα φακελάκι ξερή. Έτσι, θα ανακατέψουμε λιγάκι. Το γάλα μας να είναι χλιαρό. Ωραία. Θα χρησιμοποιήσουμε 1 κιλό αλεύρι. Εντάξει. Από το 1 κιλό θα πάρουμε 1-2 κουταλιές να φτιάξουμε το κιλό που θέλουμε για να γίνει ένα προζυμάκι. Με λίγα λόγια να ενεργοποιήσουμε τη μαγιά. Εντάξει, λοιπόν θα το αφήσουμε αυτό στην άκρη να ενεργοποιηθεί η μαγιά και εμείς θα συνεχίσουμε με τα υπόλοιπα. Θα βάλουμε την υπόλοιπη ζάχαρη από τα 280 γραμμάρια που είπαμε. Θα βάλουμε 3 αυγά. Θα ανακατέψουμε. Λίγο ένα ξύσμα από πορτοκάλι ή λίγο έλαιο πορτοκαλιού. Έτσι, αν δεν έχετε έλαιο, βάζετε ένα ξύσμα από ένα πορτοκάλι. Λοιπόν, 2 βανίλιες. Ανακατεύουμε. Θα βάλουμε μισό κουταλάκι μαστίχα, 2-3 γραμμάρια και θα περιμένουμε να ενεργοποιηθεί η μαγιά μας. Θα συνεχίσουμε. Έχει ήδη ενεργοποιηθεί η μαγιά μας. Θα ρίξουμε το υπόλοιπο γάλα από το μισό κιλό. Ανακατεύουμε την ενεργοποιημένη μας μαγιά. Ένα κιλό αλεύρι, όπως σας είπα, είναι για τσουρέκι σκληρό. Εδώ έχουμε 100 γραμμάρια βούτυρο και θα βάλουμε μέσα 20 γραμμάρια μαχλέπι, 100 γραμμάρια βούτυρο και 20 γραμμάρια μαχλέπι. Λοιπόν, και ξεκινάμε τώρα. Θα βάλουμε μία τσιμπιά αλάτι. Στο βούτυρό μας θα βάλουμε μία τσιμπιά αλάτι. Ωραία. Θα ρίξουμε όλο το υπόλοιπο αλεύρι μέσα στη ζύμη μας. Και θα ζυμώσουμε μέχρι να έχουμε μία ζύμη λία. Προσέχτε. Υπάρχει περίπτωση να χρειαστείτε λίγο παραπάνω ή λίγο λιγότερο αλεύρι. Έτσι, είναι ανάλογα τη μάρκα και ανάλογα την πρωτεΐνη και τη γλουτένη που έχει μέσα το αλεύρι.
Κοιτάξτε, βλέπετε αν είναι καλό το αλεύρι, ακόμα δεν ξεκίνησα να ζυμώνω και κάνει ίνα. Λοιπόν, και τώρα σιγά σιγά ξεκινάμε να βάζουμε το βούτυρό μας μέσα. Βλέπετε η ζύμη μπορεί να σας κολλάει, μην την φοβάστε όμως, γιατί μετά το φούσκωμα θα αλλάξει η υφή της. Εννοείται ότι αν έχετε κουζινομηχανή μπορείτε να το κάνετε και σε κουζινομηχανή, έτσι δεν υπάρχει πρόβλημα κανένα. Ρίχνουμε το υπόλοιπό μας βούτυρο μέσα και αρχίζουμε και κάνουμε διπλώματα μέχρι να απορροφήσει η ζύμη μας το βούτυρο. Ήδη από τα τυχώματα βλέπετε αρχίζει και ξεκολλάει. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Θα βάλουμε μεμβράνη. Και θα αφήσουμε τη ζύμη μας να ξεκουραστεί τουλάχιστον για μία ωρίτσα. Η ζύμη μας είναι έτοιμη. Θα την κόψουμε σε κομματάκια. Κοιτάξτε τι ωραία ζυμούλα που είναι. Βλέπετε. Λοιπόν, θα την κόψουμε σε κομμάτια των 100 γραμμαρίων και θα σας δείξω στη συνέχεια. Θα τα ανοίξουμε. Αν για οποιοδήποτε λόγο σας κολλάει η ζύμη σας στον πάγκο, μπορείτε να βάλετε λίγο ελαιόλαδο, έτσι, όχι αλεύρι. Το βάζουμε σε τα ψήμενα βρόκολα. Συνεχίζω να σας κάνω άλλο ένα. Λοιπόν, ανοίγουμε κορδονάκι. Έχουμε χωρίσει τη ζύμη μας σε 18 ίσα μέρη. Εντάξει, ανοίγουμε ένα κορδονάκι. Πάμε, ανοίγουμε το δεύτερο. Εάν για οποιοδήποτε λόγο δεν σας ανοίγει, δηλαδή σας επιστρέφει η ζύμη, μπορείτε να την αφήσετε 5 λεπτά και να ξεκουραστεί. Βλέπετε, μόλις την αφήνεις λίγο να ξεκουραστεί, κατευθείαν ξαναανοίγει. Μπορείτε να τα κάνετε και πιο μικρά, δηλαδή να τα κάνετε ατομικά αν θέλετε. Δηλαδή να βγάλετε παραπάνω μπαλάκια. Λοιπόν, ξεκινάμε, βλέπετε, ξεκινάω πάντα από τη μέση. Εδώ κάνω ένα πιάσιμο, παίρνω το ζυμάρι μου και το γυρνάω ανάποδα
και συνεχίζω το πλέξιμο. Ξαναγυρνάω από την άλλη μεριά, πιέζω εδώ για να μην μου ανοίξει, το κατεβάζω από την κάτω μεριά, εντάξει, και το ίδιο κάνω και εδώ, πιέζω και παίρνω τη ζύμη αυτή και την βάζω από την κάτω μεριά. Κοιτάξτε τι ωραίο τσουρεκάκι έχει βγει. Λοιπόν, εγώ θα κάνω έτσι όλα τα υπόλοιπα, εντάξει, και όταν θα τα αφήσετε τουλάχιστον 20 λεπτά να ξεκουραστούν, να φουσκώσουν, 20 λεπτά μετά έχουν φουσκώσει, θα τα αλείψουμε με ένα αυγό. Θα στολίσουμε. Και θα ψήσουμε στους 160 βαθμούς αντιστάσεις περίπου για 20 λεπτά. 20-25 λεπτά. Λοιπόν, αυτό είναι το πρώτο. Θα συνεχίσω εγώ. Τα τσουρεκάκια μας είναι έτοιμα. Κοιτάξτε. Να τα φτιάξετε. Είναι εύκολα. Μπορούν να γίνουν και ατομικά. Έτσι. Είναι εύκολα. Είδατε η διαδικασία δεν ήταν τίποτα. Οπότε εσείς να μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μας. Να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μας, γιατί είναι δωρεάν και θα παίρνετε πρώτη δημοσιεύσεις ότι ανεβάζουμε βίντεο. Τη συνταγή θα την ανεβάλω στο www.magirikesapollavsis.gr και εμείς θα τα πούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας. Να είστε καλά.